Μπράβο Μπαλού, μπράβο. Εκεί, μπράβο. Το βρήκε. Το βρήκε, ναι. Ωραία. Αυτή η καλαμποκιά μας έχει δώσει κάτι ορτικάκια. Ναι, ωραία είναι. Καλά είναι. Μας έχει δώσει ορτικάκια. Περπατάνε πολύ όμως. Αλλά έχει μάθει τώρα, τα καταφέρνει, τα μπλοκάρει. Συνεχίζουμε. Είναι ορτίκι εδώ, Γιάννη. Μπράβο ρε Μπαλού. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Εντάξει Γιάννη. Ναι. Να το δω απέναντι. Ωραία. Απέναντι Μπαλού. Μπράβο. Πήγαινε. Από εκεί. Μπράβο. Από εκεί Μπαλού. Από εκεί. Μπράβο. Εδώ κοντά. Εκεί Μπαλού. Εκεί Μπαλού. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Εδώ, μπράβο. Εκεί, ναι. Μπράβο Μπαλού, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο σκύλος, μπράβο, φέρτο, μπράβο, έλα Μπαλού, φέρτο, μπράβο. Έλα αγόρι μου, μπράβο φέρτο. Μπράβο το σκυλί το καταπληκτικό, έλα Μπαλού, έλα αγόρι μου, έλα. Τι καταπληκτικό σκυλάκι είσαι εσύ, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Μπαλού, μπράβο. Το βρήκε. Επιτέλους, μετά από πόσο ψάξιμο. Μετά από τόσο ψάξιμο. Και μ' άρεσε που πέρασε το νερό, πήγε απέναντι μόνος του και το βρήκε. Μπράβο. Ωραία. Άξιος. Μπράβο. Πάμε. Ήταν μια ωραία φάση. Πολύ ωραία. Επιμονή όμως, Επιμονή. Έχει πολύ μεθοδικότητα και επιμονή πλέον. Είναι αυτά τα τοπιάρικα, θέλουν πολύ... Είναι δύσκολα. Έτσι είναι. Συνεχίζουμε. Έλα. Μπορεί να έχει περάσει το σκηνικό από εδώ.
Μπράβο. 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 Έλα, έλα. Μπράβο. Από. Είσαι δύσκολο να είναι. Το βρήκε? Ωραία. Το βρήκε μέσα σε πυκνό, πολύ πυκνό. Μπράβο. Μπράβο. Ήταν ωραία και η φέρμα του. Πολύ ωραία ήταν η φέρμα του. Επιμείναμε, νόμιζαμε ότι είναι μέσα στο φαντάκι, είχε βγει έξω το ορτί. Το καλό απόρτ, κατά τη δική μου άποψη, είναι μια σημαντικότατη εργασία του σκύλου που μου προσφέρει την απόλαυση της ολοκλήρωσης μιας όμορφης φάσης που την απολαμβάνει, πιστεύω, και ο σκύλος το ίδιο με μένα. Σε ένα νέο σκυλί οι παροτρύνσεις και η έπαινη είναι απαραίτητη για να καταλάβει πόσο σημαντικό είναι αυτό. Πολλές φορές τα νέα σκυλιά, παρόλο που από κληρονομικότητα και ένστικτο που διακρίνει αυτές τις φυλές, έχουν αυτή την ικανότητα, όπως εξάλλου έχουν και τη φέρμα. Χρειάζεται όμως επιμονή και δουλειά για την θυραματοφορία, και αυτό γιατί πολλές φορές βιάζονται να συνεχίσουν την έρευνα για την εξέβρεση του επόμενου θυράματος. Πρέπει να επιμείνουμε στο ψάξιμο του σκοτωμένου πουλιού, ώστε να καταλάβει το σκυλί πως δεν θα συνεχίσουμε αν δεν το βρούμε. Εγώ, πιστέψτε με, απολαμβάνω ένα καλό και δύσκολο απόρτ, το ίδιο με την ωραία φέρμα και την δύσκολη ντουφεκιά.